παίζω hardcore μετά από πολύ καιρό. Έχω να παίξω πολύ καιρό Minecraft και για να δούμε, θα πεθάνω από τα πρώτα 5 λεπτά ή θα νικήσω το παιχνίδι. Πάμε να δούμε. Σκάτα, τέλος πάντων πάμε. Άρχισα κόβοντας λίγο ξύλο, γιατί Κάποιος να μ' έτσι κάνουν ακολουθήσει, όλοι. ξέρω. Πολύ... Μπαμ. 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 Τσουπ, τσουπ, τσουπ. Τσουπ, τσουπ. Ωραία, λοιπόν πάμε εδώ. Καμπουμ, βασικά όχι το εδώ. Καμπουμ, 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 καμπουμ. Μετέγραψα αυτό το δέντρο και πήγα για mining. Οπ. Οπ. Iron είναι αυτό. Όχι. Αυτό εδώ είναι iron. Ωραία, για φέρουμε και αυτό. Και πάμε εδώ και εδώ και εδώ. Έφτιαξα σπίδα, ταξίδεψα, σκότωσα κάτι κολοαρκούδες που μου σπάσαν τα νεύρα. Ήρθε νύχτα, περίμενα σε μια καλύβα σαν χέστης που είμαι. Τελικά ξημέρωσε, μάζεψα iron, εδώ πέρα υπάρχουν πολλά. Μετά τελικά ξανανύχτωσε, ξαναπερίμενα. Ξημέρωσε, ταξίδεψα για πολλή ώρα. Τώρα εδώ πέρα βρήκα ευτυχώς ένα village. Τους πήρα τα πράγματα με τη θέλησή τους. Εδώ πέρα τους άφησα με ένα πολύ καλό προστάτη που μπορεί να τους προστατεύει από κάθε raid. Ξαναταξίδεψα. Το μισό αυτό το παιχνίδι μου έχει γαμίσει τη ζωή. Είχα φάει 1,5 ώρα από τη ζωή μου να ψάχνω να κάνω mine. Και επιτέλους βρήκα ένα γαμημένο σπήλαιο. Ευτυχώς, ευλόγησον. Στον Θεούλη μου δίνω την καρδούλα μου που με βοήθησε να κάνω mine. Αυτό έψαχνα. Αυτό έψαχνα. Ναι, όπως βλέπετε αυτοκτονάω εκεί πέρα. Είχα φάει το jumpscare για κάποιο λόγο. Δεν ξέρω, είχα φοβηθεί, κόντευα να χέσω, πλάκα κάνω. Και θα δούμε στο επόμενο part αν θα κάνω mining ή θα φύγω. Επίσης σας το εγγυώμαι ότι στο επόμενο part θα χτίσω σπίτι, σπιταρόνα, σας το εγγυώμαι. Λοιπόν, κάντε like και subscribe και τα λέμε στο επόμενο part.